πρώτο κομμάτι της διαδρομής δεν είναι ποτέ το πιο εντυπωσιακό. Δεν έχει στροφές που να σε κάνουν να κρατάς την αναπνοή σου, είναι όμως απαραίτητο. Γιατί είναι εκεί που η πόλη σου ξεθοριάζει. Ο θόρυβος πέφτει και αρχίζεις πλέον να ακούς καθαρά τον εαυτό σου. Για μένα αυτό ίσως είναι και το πιο απελευθερωτικό κομμάτι. Όχι τόσο το τοπίο, όσο το να φεύγεις από τις λίστες, τις υποχρεώσεις, τα πρέπει. Ακόμα και χωρίς σχέδιο. Μόνο βενζίνη και διάθεση. Και κάπως έτσι, χωρίς πολλά, η ιστορία μας ξεκινάει. Ίσως από ένα βενζινάδικο στην άκρη του δρόμου. Εν τω μεταξύ, έχω κλείσει το κράνος και έχει παγιδευτεί μέσα όλη η μαγειρίτσα της γειτονιάς. Κάπως έτσι η διαδρομή μέχρι τη Θήβα πέρασε σιωπηλά. Μερικά λόγια μόνο, τα απαραίτητα. Τι να πεις άλλωστε όταν το τοπίο μπροστά σου είναι απλό, επίπεδο, σχεδόν άδειο, αλλά γι' αυτό ακριβώς λειτουργεί, γιατί σε αδειάζει. Και μετά από περίπου μισή ώρα αρχίζει το ταξίδι στα αλήθεια. Δεν ήμασταν πια κοντά στη Χαλκίδα, αλλά δεν ήμασταν και τόσο μακριά. Ακολουθήσαμε κλασικά τον επαρχιακό δρόμο, αποφεύγοντας επιδεικτικά τον αυτοκινητόδρομο. Λίγο πριν τη Λαμία, ο ήλιος είχε ήδη ανέβει. Σταματήσαμε για καφέ, τον κλασικό στο γνωστό σημείο. Σχεδόν δεν το συζητάμε πια, απλά σταματάμε. Δεν είναι για τη βενζίνη. Με το τεράστιο ντεπόζιτο της Γερμανίδας, αυτό πλέον έχει γίνει σχεδόν περιττό μέχρι και τα σύνορα. Αλλά οι παλιές συνήθειες μένουν, γιατί δεν σταματάς μόνο για βενζίνη, σταματάς για να νιώσεις και το ρυθμό του ταξιδιού. Είμαστε στη μέση του πουθενά και σταματήσαμε σε κόκκινο φανάρι. Λίγο μετά το καλπάκι ο δρόμος μας έφερε μπροστά σε κάτι ακόμα, σχεδόν τυχαία, αν και τίποτα σε τέτοια ταξίδια δεν είναι ποτέ τελείως τυχαίο. Είναι για τους πεσόντες του 1941. Ακόμα ξαναπεράσει από εδώ, όχι? Όχι. Ωραία ζωγραφιά έχουν κάνει στο κτίριο. Από την πόλη των Τρικάλων κάναμε ένα πέρασμα. Είναι ένα μέρος που δεν σου φωνάζει «κοίτα με», αλλά κάτι έχει. Κάτι ήσυχο, κάτι λειτουργικό, τουλάχιστον κατά μήκος του ποταμού. Δεν είναι από τα μέρη που σου κόβουν την ανάσα με την πρώτη ματιά, αλλά μπορεί να τη θυμάσαι χωρίς να ξέρεις το γιατί. Και αυτό καμιά φορά είναι πιο δυνατό και από το εντυπωσιακό. Μετά τα Τρίκαλα ήρθε η ατελείωτη ευθεία προς την Καλαμπάκα. Ένα κομμάτι δρόμου που ειλικρινά σε κάποια φάση νομίζεις ότι δεν τελειώνει ποτέ. Και στο βάθος οι βράχοι των μετεώρων, αργά σταθερά να σε πλησιάζουν. Και πάνω τους μονές, πολλές μονές. Γεμάτες επισκέπτες, ίσως περισσότερους από όσους θα ήθελα εγώ. Αλλά δεν μπορώ να πω πως δεν αξίζει, το αντίθετο. Έστω μια φορά να δεις γιατί έρχονται από τόσο μακριά. Ανεβαίνοντας το βουνό, νιώθεις αμέσως την αλλαγή. Ο δρόμος όσο προχωράει σου δείχνει την άγρια ομορφιά των βράχων και τη σιωπηλή δύναμη των δέντρων. Καταλαβαίνεις πως αυτός είναι ένας τόπος ευλογημένος από τη φύση. Η σκέψη τρέχει πως εδώ η φύση κυριαρχεί, ανασένει ελεύθερα. Το βλέμμα χάνεται στις αμέτρητες αποχρώσεις του πράσινου, από το σκούρο των δέντρων μέχρι το απαλό λαδί των θάμνων. Μια αίσθηση γαλήνης σε κατακλείζει, μια σύνδεση με κάτι πολύ παλιό και δυνατό, και έτσι απλά η αίσθηση του χώρου και του χρόνου αλλάζει. Και τότε κάνουν την εμφάνισή τους οι πρώτοι πέτρινοι οικισμοί, σμιλεμένοι από την ίδια πέτρα, μια αρχιτεκτονική που σέβεται το βουνό συνυπάρχοντας αρμονικά.
Στο τέλος της διαδρομής, το Μονοδένδρι απλώθηκε μπροστά μας. Ένα χωριό που με τη γνωστή αρχιτεκτονική του, όπως και τα υπόλοιπα εδώ, μοιάζει σαν να έχει σταματήσει ο χρόνος. Και το ξενοδοχείο, ο τελικός προορισμός της ημέρας, σηματοδοτεί την απαρχή ενός ταξιδιού που στη συνέχεια εξελίχθηκε τελείως διαφορετικά από ό,τι είχαμε σχεδιάσει. Το Μονοδένδρι είναι ένα πέτρινο μπαλκόνι, ένα ήρεμο ζαγορίτικο χωριό σφιχτά δεμένο με την ιστορία της Υπήρου. Κάποτε ήταν πέρασμα και καταφύγιο για τους περαστικούς. Αν και έχουν πλέον χτιστεί περιμετρικά στο χωριό αρκετοί νέοι ξενώνες, η καρδιά του χωριού, οι λιθόστρωτοι δρόμοι του και τα πετρόχτιστα σπίτια του δείχνουν πως εδώ τίποτα δεν έγινε βιαστικά, τίποτα δεν μπήκε απλώς για να εντυπωσιάσει. Όλα έχουν το χρόνο τους και όλα έχουν λόγο να υπάρχουν. Αυτή η πόρτα πίσω μου δεν σου θυμίζει στο Πάπιγκο, στην καφετέρα στο Πάπιγκο? Ίδια είναι. Το όνομά του το πήρε από ένα και μόνο δέντρο που στεκόταν μοναχός στην άκρη του γκρεμού και από κάτω του ανοίγεται το φαράκι του Βίκου, θεόρατο, άγριο, όμορφο και κάπως απειλητικό. Δεν τα τρώνε. Δεν τα τρώνε. Δεν θέλω. Γιατί? Το κινητό μου ρε. Το κινητό το χτίσε. Σαν τα γατιά θα κάνω τώρα. Στο Μονοδένδρι, μακριά από την πλατεία, σε περιμένει η ηρεμία. Και αυτή την ηρεμία ζητούσα. Αν και το φαράκι του Βίκου είναι μία ανάσα από εδώ, δεν θα έρθεις εδώ για να δεις αξιοθέατα. Έρχεσαι για να σταθείς λίγο, να σωπάσεις, να νιώσεις αυτό το απλό, να πάρεις μυρωδιά από το κρέας στα κάρβουνα και να φας ένα παγωτό συνοδεία καφέ στην πλατεία. Εκεί που θα βρεις το άγαλμα του Γεώργιου Ριζάρη, ενός εμπόρου που γεννήθηκε στο Μονοδένδρι. Μαζί με τον αδερφό του ίδρυσαν τη Ριζάριο Σχολή με σκοπό να μορφώσουν νέους κληρικούς σε χρόνια δύσκολα. Σήμερα το κτίριο στέκεται ανάμεσα στα δέντρα και τις σκιές της πέτρας και αποτελεί σημείο αναφοράς για το χωριό. Αν δεν κάνουμε το θρησκευτικό τουρισμό μας θα σκάσουμε. Ναός του Αγίου Μινά. Περπατήσαμε στο χωριό για κάτι παραπάνω από μία ώρα. Βρεθήκαμε από τα στενάκια στις εκκλησίες του και αναπνεύσαμε τον καθαρό αέρα, που ήταν ακριβώς αυτό που χρειαζόμασταν μετά το πολύ ωραίο ταξίδι μας για να είμαστε ξεκούραστοι την επόμενη μέρα. Εδώ λέμε, άμα περπατήσεις 6 ώρες φτάνεις στο φαράκι του Βίκου. Αν το ξεκινήσουμε τώρα, κατά τη 1 το βράδυ. Μια χαρά. Γιατί είμαι σίγουρη ότι κάτι τέτοιο έκανε. Η επόμενη μέρα μας βρήκε με ξύπνημα από αυτά που δεν χρειάζεσαι καν ξυπνητήρι. Ήταν ο λόγος που ήρθαμε ως εδώ. Να περάσουμε από τη Βοβούσα, να πάρουμε την ανηφόρα προς τη Σαμαρίνα και μετά πίσω για φαγητό. Μια μέρα γεμάτη στροφές, μυρωδιές και χωριά που δεν σε περιμένουν. Το πρόγραμμα δεν είχε κάτι σπουδαίο. Είχε απλά δρόμο. Και αυτό για εμάς είναι πάντα το σπουδαίο. Για 100η φορά, χωρίς να το βαριέμαι ποτέ, το γεφύρι του Κόκορη. Και ποτέ δεν θα το πετύχουμε νερό αυτό το μέρος. Ναι, πραγματικά, παρότι μετά από χειμώνα, πάλι χωρίς νερό είναι.
Αυτό το μέρος τα τραπεζάκια τους είναι πολύ χαμηλά. Γιατί? Γιατί κάτω στο σκαμνέλι για να φάνε. Δώστε του καφέ, σας παρακαλώ. Δώστε του καφέ. Δεν έχει φάει το παιδί. Από χτες έφαγε ξυνισμένη μαγειρίτσα. Έχει φύγει το παιδί. Έχει φύγει το παιδί, Παναγιά μου. Ήταν φανερό πως με την δεύτερη μέρα στο βουνό είχαμε ήδη ξεφύγει. Είχαμε βουτήξει με τα μούτρα σε έναν ανελαίητο διαγωνισμό εξευτελιστικά κακού χιούμορ, με τα ανέκδοτα να πέφτουν βαρύτερα και από βράγο σε δρόμο. Η έλλειψη καφεΐνης δεν βοήθησε. Αντίθετα, πολλαπλασίασε τον πόνο. Το μόνο που προσέφεραν αυτές οι υψηλής ευφυΐας ατάκες ήταν η προσθήκη στην πρωινή δροσιά, που είχε αρχίσει να γίνεται ενοχλητική ζέστη. Είχα ξαναπεράσει από αυτό το δρόμο με το Γιάννη πριν από περίπου ένα χρόνο και στο μυαλό μου η βοβούσα μας περίμενε σε 20 λεπτά με παγωμένο καφέ και χαλαρή διάθεση. Και μετά Σαμαρίνα, φαγητό και περπάτημα. Αυτό που δεν είχα προβλέψει όμως ήταν ότι ζούμε στην Ελλάδα. Και στην Ελλάδα το μόνο δεδομένο είναι ότι τίποτα δεν είναι δεδομένο. Ειδικά όταν μιλάμε για δρόμους στο βουνό. Και αυτό στη συνέχεια θα μας άλλαζε ολόκληρη την ημέρα και τη διάθεση. Τι φάση. Το χωματόδρομο θα πάμε. Όχι βέβαια. Χαθήκαμε. Ναι. Τι είναι? Ναι, χαθήκαμε. Πίσω και αριστερά. Ένας δρόμος είναι από εκεί που ήρθαμε. Δεν πιστεύω να σε βγάζει στο δρόμο που περάσαμε μια διακλάδωση που ήταν ο χωματόδρομος και ταλίκες. Δεν έχω ιδέα. Ο κεντρικός δρόμος που θυμόμουν για τη βοβούσα δεν υπήρχε πια. Ή τουλάχιστον όχι όπως τον είχα στο μυαλό μου. Το κομμάτι εκείνο είχε γίνει ένας κακοτράχαλος χωματόδρομος με βαθύ χώμα και στην κατάστασή μας απροσπέλαστος. Φαινόταν μάλλον πως είχε πέσει από νεροποντές, αλλά όπως και να έχει ήταν εκτός παιχνιδιού. Ψάξαμε εναλλακτική και είπαμε να δοκιμάσουμε από το χωριό Λάιστα. Μια διαδρομή που δεν είχα ξανακάνει, αλλά φαινόταν να έχει κάποια προοπτική. Μέχρι που φτάσαμε 25 χιλιόμετρα πριν από τη βοβούσα, όπου και κατάλαβα πως η διαδρομή θα μας έβγαζε περισσότερο άγχος παρά απόλαυση. Να σου πω, όχι. Ούτε καν. Δεν παίζει να το κάνουμε αυτό. Θέλαμε πάρα πολύ απλά να φτάσουμε στη βοβούσα. Αυτό το δρόμο τον οποίο πριν από λίγους μήνες είχα περάσει, τον έχουν στρώσει με 3α, παχύ, για να μπαίνει και ρόδα μέσα. Δεν είναι τόσο εύκολο όταν είσαι διπλός να το κάνεις αυτό το πράγμα. Από την άλλη μεριά σε βγάζει μέχρι τη Λάιστα που είναι αδιέξοδο και μετά σε πάει από έναν δρόμο ο οποίος μάλλον είναι υλοτομίας. Άρα βοβούσα πας μόνο από την πάνω μεριά από Σαμαρίνα. Μάλλον θα πρέπει να την κάψουμε. Για την επόμενη μισή ώρα υπήρχε μόνο αυτή η γνώριμη βαριά σιωπή που αφήνει πίσω της ένα σχέδιο που δεν βγήκε. Δεν ανταλλάξαμε κουβέντα, όχι από ένταση, περισσότερο επειδή δεν υπήρχε λόγος. Η μισή ώρα πάνω στη μηχανή κύλησε αθόρυβα μέσα στα κράνη μας, λες και προσπαθούσαμε να χωνέψουμε την απόφαση που μόλις είχαμε πάρει, σαν να λέγαμε ας σώσουμε ό,τι μπορούμε. Είχαμε ήδη χάσει αρκετό χρόνο δοκιμάζοντας και απορρίπτοντας διαδρομές και πλέον το να φτάσουμε μέχρι τη βοβούσα ή τη Σαμαρίνα απλώς δεν μας έβγαινε. Το ξέραμε και οι δύο, ξεμείναμε με αυτή την τρίτη επιλογή, άχρωμη, ίσως και λίγο αδιάφορη.
Έμοιαζε περισσότερο με λύση ανάγκης, όχι επιθυμίας. Ήταν η δεύτερη φορά που πήγαινα να δω τη Σαμαρίνα και δεν τα κατάφερα. Και όσο και αν προσπάθησα να το δω ψύχραιμα, με τσάντισε. Όχι μόνο για τον καφέ στη γέφυρα της Βοβούσας ή τη διαδρομή που χάσαμε, αλλά γιατί μέσα μου είχα δέσει το κομμάτι αυτό με μια αίσθηση επιμονής, προσωπικής υπόσχεσης. Δεν ξέρω γιατί το ήθελα τόσο, ίσως επειδή δεν τα κατάφερνα. Και αυτό από μόνο του μου αρκούσε για να θέλω ακόμα πιο πολύ. Κι όμως, όπως συχνά συμβαίνει, δεν το ξέραμε τότε. Αυτό το πισωγύρισμα, αυτή η στροφή αλλού θα μας πήγαινε σε κάτι τελείως απρόσμενο την επόμενη μέρα. Κάτι που τελικά άξιζε περισσότερο από ό,τι είχαμε σχεδιάσει. Είναι 11:30 το βράδυ. Είμαστε εδώ στο ξενοδοχείο. Η αλήθεια είναι πως τίποτα δεν μας πήγε καλά σήμερα από όσα είχαμε σχεδιάσει. Είχαμε σχεδιάσει να πάμε από την Βοβούσα, να σταματήσουμε να πιούμε ένα καφέ, να πάμε από τη Σαμαρίνα, στη Δρακολίμνη. Παρ' όλα αυτά όμως, αυτά συμβαίνουν. Σε κάθε εκδρομή μπορεί να βρεις κάποιο απρόοπτο. Εντάξει, προσαρμόζεσαι σε αυτό. Τώρα δεν ξέρω τι γίνεται με τους δρόμους εδώ, αν υπάρχει κάποιος άλλος δρόμος για να περάσει, γιατί οι δύο που ήξερα τουλάχιστον και οι δύο βρεθήκαμε με χώματα. Αυτά συμβαίνουν στις διαδρομές, τα απρόοπτα. Αύριο είναι μια άλλη μέρα, θα κανονίσουμε να κάνουμε κάτι άλλο προς την επιστροφή μας πίσω στη Χαλκίδα. Το βλέπουμε. Έχω μια αράχνη στον καθρέφτη. Μην της κάνεις τίποτα και μας κάνει του και έρθει πάνω μας. Θα γίνουμε κι εμείς με τα Spider-Man. Έλα, σταμάτα, μην την πειράζει, σου λέει, πάρ' την πάνω μου. Ξυπνήσαμε μετά από έναν ύπνο που θα ζήλευε και αρκούδα το Φλεβάρι. Χρειαζόντουσαν ώρες, πολλές ώρες, γιατί η προηγούμενη μέρα μας ήταν για πέταμα. Τίποτα από όσα είχαμε σχεδιάσει δεν έγινε. Το βράδυ όμως, εκεί στο χαζοκοίταγμα του ταβανιού, κάτι μου ήρθε. Μια διαδρομή που είχα κάνει καλοκαίρι με μια άλλη μηχανή, αλλά δεν την είχα τραβήξει σε βίντεο. Ένα από εκείνα τα μικρά ταξιδιωτικά αποθυμένα που λες πρέπει να ξαναπεράσω από εδώ. Οπότε είπα, δεν έχει σημασία πού θα φτάσουμε, σημασία έχει να οδηγήσουμε. Έστω και χωρίς πλάνο ή μεγάλες προσδοκίες. Έτσι κι αλλιώς, χειρότερα από χθες δύσκολο να πάει. Περάσαμε τα Γιάννενα χωρίς να σταματήσουμε ούτε για καφέ, σπάνιο φαινόμενο για μας. Ο πρωινός αέρας ήταν από αυτούς που δεν σε παγώνουν αλλά σε ξυπνάνε. Ο δρόμος άρχισε με πλήξη. Ξέρεις, εκείνη η επαρχιακή δρόμη που ούτε άσχημη είναι ούτε ωραίοι. Σαν την αίσθηση που έχεις όταν οδηγείς ηλεκτρική μοτοσικλέτα και νομίζεις ότι κάποιος έχει βάλει την εξάτμιση στο mute και ξενερώνει η ζωή σου. Αφού περάσαμε εκείνα τα κομμάτια, ο δρόμος άρχισε να στριφογυρίζει, να γραπώνεται πάνω στο βουνό. Οι στροφές όλο και περισσότερες, το τοπίο έπαιρνε ύψος και ένταση. Και μέσα μου κάτι άρχισε να ξυπνάει. Μια εικόνα που έχω ξαναδεί, αλλά λίγο διαφορετικά. Το καλοκαίρι είχα περάσει αυτό το δρόμο, αλλά ανάποδα, από τον Πάρο προς τα Ζαγοροχώρια. Και τώρα το κατέβαινα. Και αν με ρωτάς, είναι πιο ωραία έτσι. Λίγα λεπτά μετά, κάτω χαμηλά στην κλειστή χαράδρα, πάνω από μια τυρκουάζ κορδέλα από τα νερά του άραχθου ποταμού, φάνηκε η γέφυρα. Η γέφυρα της Πολιτσάς που φτιάχτηκε για να ενώσει τα κατσανοχώρια με τα Τζουμέρκα και που σήμερα, αν περάσεις από εκεί, σίγουρα θα κάνεις μια στάση για να χαλαρώσεις και να απολαύσεις το απίστευτο τοπίο. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω δει πάρα πολλούς να έρχονται εδώ, δεν έχω δει φωτογραφίες. Μπορεί να μην το ξέρουν, τώρα ευκαιρία να το μάθουν. Είναι σίγουρα ένα από τα πιο εντυπωσιακά σημεία του άραχθου ποταμού.
Και η αλήθεια είναι πως στο Εθνικό Πάρκο Τζουμέρκων μπορείτε να βρείτε υπέροχα σημεία. Κοίτα εδώ. Ανεβήκαμε ξανά στη μηχανή για να συνεχίσουμε. Έχοντας την εικόνα του άραχθου, η κάθε φουρκέτα άρχισε να μου αποκαλύπτει κομμάτι-κομμάτι ένα μικρό μυστικό που παρότι είχα ξαναέρθει δεν το είχα ανακαλύψει. Αυτή τη φορά η αντίστροφη πορεία κάπου ανάμεσα στην πέτρα και τον ουρανό μου αποκάλυψε πως αυτό δεν είναι απλώς ένα πάσο. Ίδιες στροφές, ίδια ησυχία, ίδια ανατριχύλα στην πλάτη όταν κοιτάς πίσω σου και βλέπεις το μονοπάτι που άφησες. Μπορεί ο δρόμος αυτός να μην έχει όνομα, αλλά είναι εκεί, σαν το πάσο του SH20 στην Αλβανία που τον περασμένο χρόνο με είχε αφήσει με το στόμα ανοιχτό και σε κάνει να νιώθεις για λίγα λεπτά ότι βρήκες κάτι μεγάλο. Όχι για να το πεις, αλλά για να το θυμάσαι. Κυρίες και κύριοι, αυτό είναι το ελληνικό SH20. Με τον drone ήταν πραγματικά ντεζαβού. Με το που ανέβει τον drone από πάνω και το δεις πως φαίνεται, είναι πραγματικά σαν να είσαι στην Αλβανία με τα σύνορα στο Μαυροβούνιο. Επόμενη στάση. Πάρος. Επόμενη στάση λοιπόν ο Μπάρος. Δεν νομίζω πως υπάρχει φορά που να πέρασα από τα Τζουμέρκα και να μην έκανα αυτό το πέρασμα. Κάτι σαν ανεπίσημο προσκύνημα σε ένα σημείο το τέμ που για πολλούς σημαίνει πολλά και για μένα έχει γίνει αγαπημένη συνήθεια. Όσες φορές είχα ανέβει στην Κακαρδίτσα, το βουνό που στεφανώνει το πέρασμα, είχα δοκιμάσει κάθε πιθανή διαδρομή. Από Χαλίκι με τον Αυχένα να σε υποδέχεται απότομα, από Καλαρίτες με την πέτρα και την ιστορία να σε ζυγίζουν πριν σε αφήνουν να περάσεις. Αλλά ποτέ από το Ματσούκι. Όχι γιατί το απέφευγα, απλώς δεν έτυχε. Αυτή τη φορά όμως το είχε η μέρα. Ήρθε η σειρά του να μου δείξει το δρόμο. Από τα σφιχτά κομμάτια του χωριού στα ανοιχτά τοπία που ακολουθούν και από τις ρεματιές που κρύβουν νερά και σκιές στην απόλυτη ανάβαση που οδηγεί στο ψηλότερο ορεινό πέρασμα της Ελλάδας. Αφού έρχεται αυτός από εκεί, μια χαρά ανοιχτός είναι ο Μπάρος. Λογικά είναι ανοιχτός μωρέ, τέτοιο καιρό. Εντάξει, ο δρόμος είναι πολύ κακός, αλλά η διαδρομή θα σπάει. Να τη γέφυρα του Ματσουκίου. Ήρθα στο χωριό μου. Δεν είμαι από εδώ.
Το Ματσούκι είναι χτισμένο σε υψόμετρο 1.100 μέτρων στις βορειοδυτικές πλαγιές της Κακαρδίτσας, στην καρδιά των Τζουμέρκων. Αποτελεί ένα από τα πιο χαρακτηριστικά και όμορφα χωριά της περιοχής, γνωστό για την άγρια φυσική ομορφιά του, την παραδοσιακή αρχιτεκτονική και τις δύσκολες ανηφόρες, κάτι που μας επιβεβαίωσε και η κυρία Ειρήνη. Είναι ανηφόρα, παιδιά, πώς θα ανεβείτε τώρα. Εντάξει, δεν περίμενα ότι θα έχει τέτοια κλίση. Εντάξει, είναι ένα χωριό ανηφορικό. Δηλαδή, είναι η πρώτη φορά που ερχόσαστε εδώ. Στο Ματσούκι, ναι. Ναι, έχει ανηφόρα. Είναι τα ανεβαίνω. Τώρα η μηχανή είναι παιδιά παρά. Είναι και λίγο βαριά. Τι κάνατε, ρε παιδιά. Είναι και μεγάλη. Τι είναι αυτή. Αυτή είναι σε ένα αμάξι. Γι' αυτό είπαμε δεν θα έχουμε πρόβλημα, αλλά να. Και από πίσω που θα πάτε μετά, σε ποια φορέα, στο Γαρδίκι. Θα κατέβουμε από κάτω και θα βγούμε μετά Ελάτη, Περτούλη, Ελάτη. Α, ναι, στο Περτούλη, ναι, εκεί. Ελπίζουμε τουλάχιστον ότι από εκεί θα πάμε. Μα και τι κανένα καιρό, γιατί με το σιγά σιγά θα μαζέψει σήμερα. Οι μηχανές αυτά έχουν, θέλουν και σκέπαστρο. Δεν βρήκαμε. Να είστε καλά, να πάτε καλά, παιδιά μου. Να είστε καλά. Και του χρόνου πάλι να είμαστε καλά. Να περάσετε πάλι από αυτό. Άντε, γεια σας, γεια σας. Καλόν δρόμο να έχετε. Είναι πάντα χαρά μου να μιλάω με γνήσιους ανθρώπους του χωριού. Από αυτούς θα πάρεις πάντα χρήσιμες πληροφορίες, όπως αυτό το δρομάκι που ανεβαίνει στο χωριό πολύ πιο εύκολα από ό,τι από τον κεντρικό δρόμο. Πραγματικά δεν ξέρω αν φαίνεται στις κάμερες το τι κλίση έχει αυτό το πράγμα. Όποιος έρθει εδώ θα καταλάβει. Αφού λοιπόν καταφέραμε και αναρριχηθήκαμε στο Ματσούκι, σε 10 περίπου χιλιόμετρα είναι ο μπάρος. Είναι φοβερή διαδρομή, αλλά είναι προτιμότερο να την κατεβαίνεις παρά να την ανεβαίνεις. Θα είναι πολλοί αυτοί που θα πούνε ότι κοίτα τον δεν μπορεί να ανέβει μια ανηφόρα, αλλά όταν έρθουν και δουν πως είναι αυτή η ανηφόρα και έχουν και ένα χέρι αντί για δύο και είναι διπλό και τριβάλιτσο, ίσως καταλάβουν. Έχω έρθει στον Πάρο πολλές φορές τα τελευταία χρόνια και πάντα κάτι έχει να μου δείξει. Αυτή τη φορά ήταν το χιόνι στις κορυφές, σαν μια τελευταία αντίδραση στην επερχόμενη άνοιξη. Ο καιρός μουντός, ο δρόμος περισσότερο υπόσχεση κατολίσθησης παρά πέρασμα. Κι όμως πάντα υπάρχει αυτή η παράξενη ισορροπία ανάμεσα στο τι κάνω εδώ πάνω και στο δεν θα ήθελα να ήμουν πουθενά αλλού. Και τελικά όλα είναι ακριβώς όπως πρέπει να είναι. Από τους τρεις δρόμους είναι ο ένας ο οποίος είναι από το Χαλίκι, ο άλλος είναι από τους Καλαρίτες και ο τρίτος είναι αυτός εδώ που είναι από το Ματσούκι. Νομίζω ότι ο πιο εντυπωσιακός σε θέα είναι από το Χαλίκι, είναι και μεγαλύτερη διαδρομή που κινείσαι πάνω στα Μαθιένα, αλλά ο πιο εντυπωσιακός από Αγριάδα και πιο δύσκολος είναι από το Ματσούκι. Από τους Καλαρίτες είναι απλά όμορφα. Μόλις είχα δηλώσει με απόλυτη σιγουριά πως η καλύτερη ανάβαση για τον Πάρο είναι από το Χαλίκι. Και μετά ανεβαίνοντας από εδώ, το βουνό απλά μου έριξε μια σφαλιάρα. Στεκόταν εκεί, ατάραχο και λίγο ειρωνικό και μου έλεγε «Ωραία άποψη ρε φίλε, τώρα δες αυτό». Και μόλις το είδα, απλά κατάλαβα. Έχω αρχίσει να αναθεωρώ αυτό που είπα μόλις πριν από 1-2 λεπτά. Νομίζω ότι από εδώ ξεπερνάει το Χαλίκι, η θέα. Κάποτε η διαδρομή αυτή είχε άγριο χωματόδρομο που ελάχιστοι τον ανέβαιναν. Βλέπεις, η ασφαλτόστρωση το έκανε προσβάσιμο μέρος για όλους και για πολλούς το να φτάσει στον Πάρο πλέον είναι σαν βόλτα στο περίπτερο για τσιγάρα. Και κάπου εκεί αναρωτιέμαι, μήπως σε μέρη σαν αυτά θα έπρεπε να μείνουν ανέγκυχτα για τους λίγους ή θα ήταν άδικο να μην μοιραστείς τόση ομορφιά με τους υπόλοιπους. Όπως και να έχει, η διαδρομή αυτή είναι από αυτές που θα σου μείνει σίγουρα αξέχαστη την πρώτη φορά. Και κάθε φορά που θα γυρνάς θα είναι σαν να συναντάς ένα φίλο που το χειμώνα απλά θέλει να μείνει λίγο μόνος του.
Το ταξίδι δεν είναι ποτέ αυτό που φαντάζεσαι πριν ξεκινήσεις. Είναι μια σειρά από μικρές αναποδιές, απρόβλεπτες στροφές και αλλαγές σχεδίων που, αν τις αφήσεις, σε πάνε κάπου αλλού. Κάπου που ίσως να μην ήξερες καν ότι ήθελες να βρεθείς. Έχω περάσει τόσες φορές από εδώ και μια φορά δεν έχω μπει μέσα στην Ιερά Μονή Γαλακτοτροφούσας. Πάμε να δούμε πώς είναι. Κάθε μονοπάτι εκεί έξω έχει τα δικά του χρώματα και τις δικές του μυρωδιές και τα ταξίδια μας μαθαίνουν να βλέπουμε πέρα από το προφανές. Η μαγεία δεν είναι μόνο στο τέλειο τοπίο ή στον καθαρό ουρανό, αλλά στα μικρά απροσδόκητα πράγματα που κάνουν την καρδιά σου να χτυπάει πιο δυνατά. Νομίζω πως κάποιες φορές το μυστικό δεν είναι να έχεις οργανώσει στο μυαλό σου τα πάντα. Πρέπει να αφήνεις την τύχη να παίρνει τα ενία, να σε πηγαίνει στο απροσδόκητο για να σε ξυπνάει και να σου δείχνει πως το ίδιο μέρος μπορεί να σε εκπλήξει τόσες φορές όσες δεν έχεις δει ακόμα και να σου φτιάξει μία ακόμα ιστορία για να έχεις να λες. Το όνομά σου? Δημήτρη. Οδηγώ αυτοκίνητο τώρα 50 χρόνια. Λέω με συνέχεια στα παιδιά μου που οδηγούν αυτά. Εσείς είστε σε 4 ρόδες, είσαστε ασφαλείς. Άμα βλέπετε ένα μηχανάκι, ένα δίκυκλο, όλα αυτά, κάνε στην άκρη, αυτός είναι σε 2 ρόδες. Συνεργασία είναι και εσύ να οδηγείς καλά και εγώ σωστά. Ναι, σωστά, αλλά πρόσεχε, ας το πούμε, πρόσεχε. Ένα καφέ με μπόλικο καφέ. Μπορεί να ξεκινάς για κάτι συγκεκριμένο και να καταλήγεις να βρίσκεις κάτι πολύ πιο μεγάλο. Μια ιστορία, μια στιγμή, μια σκέψη που σε αλλάζει. Όμως δεν πρέπει να κάνεις ταξίδια απλά για να τα κάνεις. Πρέπει το κάθε ταξίδι σου, με ό,τι και αν έχεις ταξιδέψει, όταν γυρίζεις σπίτι, να σε κάνει να νιώσεις πως δεν κουβαλάς μόνο αναμνήσεις, αλλά μια νέα ματιά στον κόσμο, πιο πλούσια και πιο ζωντανή. Έχω ταξιδέψει στο παρελθόν με μοτοσικλέτες παλιάς τεχνολογίας ή μικρών κυβικών και μπορώ με σιγουριά να σου πω πως εδώ δεν παίζουν ρόλο τα κυβικά, οι μάρκες και τα φανταχτερά αξεσουάρ. Το ταξίδι σου βρίσκει πάντα το δικό του μαγικό μονοπάτι, αρκεί να μην κλείσεις τα μάτια και να κρατήσεις ανοιχτή αυτή την περιέργεια. Γιατί εκεί έξω πάντα υπάρχει κάτι που αξίζει να το δεις, να το νιώσεις και να το ζήσεις, ακόμα και αν δεν το περίμενες. Αυτή είναι η πραγματική ομορφιά του ταξιδιού, ότι σε μαθαίνει να ζεις την αβεβαιότητα σαν περιπέτεια και να αγαπάς κάθε στιγμή της.